Λοιπόν, για πάμε τώρα, γιατί έχει μαζί του την τσάντα του μαθητή ο Μανώλης. Έχει κουβαλήσει και τα βιβλία του μαζί. Εδώ λοιπόν το βλέπουμε. Καλημέρα, Μανώλη. Καλημέρα. Μανώλη, καλημέρα. Πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Εσύ. Τι κουβαλάς εκεί, για να δούμε, Μανώλη. Πολύ πράγμα βλέπω στα χέρια σου. Πολλά σχολικά βιβλία. Και στο σπίτι. Έχω κι άλλα στο σπίτι. Αυτά που μπορούσα να κουβαλήσω είναι. Χθες μετά την εκπομπή έφυγα 9:25, πήρα το καραβάκι, πήγα προς το κέντρο και μέχρι τις 4:30 το απόγευμα έκανα διάφορους κύκλους στην Κωνσταντινούπολη για να βρω τα βιβλία. Να βρεις τα βιβλία, βιβλία. Αυτά τι τάξη είναι, Παντολή μου? Δεν πολλούνται τα βιβλία εδώ, διανέμονται δωρεάν στους μαθητές και στα σχολεία. Αν δεν πάρα τα βρεις δηλαδή έξω, αν θέλεις να τα αγοράσεις. Όχι. Εγώ μπόρεσα. Δηλαδή, μόνο ο ανταποκριτής σας τα καταφέρει. Ναι. Γιατί δεν είναι κάτι, θα τα λάβουν σχεδόν 18 εκατομμύρια μαθητές. Αλλά είναι για τους μαθητές, βεβαίως υπάρχει κάποια σε αποθήκες όπου υπάρχουν 18 εκατομμύρια μαθητές. Δύο Ελλάδες παιδιά έχει η Τουρκία. Μανώλη. Είναι πολλά παιδιά. Φοβερό. Είναι η αλήθεια. Και εμείς μαζέψαμε, συγκεντρώσαμε κάποια από τα βιβλία για να ελέγξουμε, διότι το καλοκαίρι, τον Ιούνιο ξεκίνησε η διαβούλευση, τον Ιούλιο ολοκληρώθηκε, μέσα σε 3 εβδομάδες ολοκληρώθηκε όλη η διαβούλευση για το νέο εκπαιδευτικό σύστημα με τον τίτλο «Η Νέα Τουρκία, η Ισχυρή Τουρκία», όπου έχουν εκδοθεί πολλά βιβλία. Κάποια, προσέξτε, ήταν να εκδοθούν όλα τα βιβλία. Ναι. Ανακοινώθηκε μετά ότι θα εκδοθούν κάποια και σιγά σιγά θα αλλάξει όλο το εκπαιδευτικό σύστημα ή εκπαιδευτική ύλη στα σχολεία. Και βεβαίως μετά φτάσαμε στο σημείο να λένε ότι θα εκδοθούν κάποια από αυτά και σιγά σιγά θα γίνει αλλαγή σε βάθος χρόνου. Δηλαδή, πάνω σε, από όσο καταλάβαμε, σε βάθος τριετίας. Εδώ τώρα, σε αυτά που έχεις εσύ, σε πόσα έχουν μπει αυτά τα καινούργια ζητήματα στη γεωγραφία? Εμείς έχουμε εντοπίσει στη γεωγραφία στο 1, όπου για πρώτη φορά... Γεωγραφία. Για δείχνε τα, να το δούμε. Τάξη, δηλαδή, να σας πω, είναι 4 συν 4 συν 4 το εκπαιδευτικό σύστημα εδώ. 4 χρόνια δημοτικό, 4 χρόνια γυμνάσιο και 4 χρόνια λύκειο. Έτσι είναι το εκπαιδευτικό σύστημα εδώ. Δηλαδή τα 14χρονα να υπολογίζεται περίπου. Θα διαβάσουν για την Γαλάζια Πατρίδα, μάλιστα. Ναι, για πρώτη φορά εντάσσεται η έννοια, ο όρος της Γαλάζιας Πατρίδας. Μαύρη Βατάνη. Εδώ βλέπετε. Εδώ είμαστε λοιπόν. Μαύρη Βατάνη. Και γεωτρύπανο από κάτω. Αυτό δεν είναι, προσέξτε, θα σας τα δείξω ακριβώς. Ναι. Αυτό δεν υπήρχε πριν. Δηλαδή, πέρυσι η Γαλάζια Πατρίδα δεν υπήρχε. Βεβαίως. Βέβαια, είχε ανακοινωθεί ότι θα υπάρχουν οι χάρτες και τα λοιπά. Ναι. Δεν υπάρχει ο χάρτης στο βιβλίο τουλάχιστον. Δεν υπάρχει στο βιβλίο τουλάχιστον. Ο χάρτης εννοείς που ήταν πίσω από τον Ερντογάν. Ακριβώς. Ναι. Μπορεί να το βρούμε ενδεχομένως. Το βρούμε, το συγκρίνουμε. Η καθημερινή το έχει, νομίζω. Ναι, θα σας το στείλω κιόλας, άμα είναι διάμεσα. Λοιπόν, εδώ γράφει Μαύρη Βατάνη, Γαλάζια Πατρίδα. Γενικά δεν δείχνει όρια. Είναι οι τρεις θάλασσες εδώ γύρω από την Τουρκία, που περιβάλλονται οι ακτές της Τουρκίας. Τώρα, εδώ όμως, δηλαδή, αυτό είναι η Γαλάζια Πατρίδα. Εδώ είναι η Ουράνια Πατρίδα. Δηλαδή, και εδώ λέει αεφαγιάρια, ένα αέριο σχόλιο. Δηλαδή, τώρα εδώ υπάρχουν διάφορα βάζει πράγματα. Βάζει τους μαθητές σε ένα κλίμα, τέλος πάντων, τα 14χρονα τώρα. Πρώτα απ' όλα μαθαίνουν τη Γαλάζια Πατρίδα. Έτσι. Έχουν δει και από τον πρόεδρο της χώρας τις φωτογραφίες. Ακούνε κιόλας, ναι. Που υπογράφει. Ναι. Μπορώ να το δεις και σε ένα τεστάκι στο σχολείο αυτό. Ίσως. Εγώ αν ήμουν μαθητής... Αυτό θα διάβαζε. Γαλάζια και Ουράνια Πατρίδα. Αυτή ποια πρέπει να είναι. Εννοείται. Η εθνική σύνδεση. Ό,τι και να μάθουν όλοι ποια είναι τα σύνορα της καρδιάς. Ναι. Να μάθουν 18 εκατομμύρια παιδιά. Τι λες τώρα, βέβαια. 18 εκατομμύρια παιδιά θα μεγαλώσουν. Αυτά τα βλέπουμε εμείς, οι Έλληνες. Αυτό. Εμείς δεν τα βλέπουμε αυτά. Λοιπόν, εδώ δίπλα στο χάρτη. Επιμένω. Εγώ νομίζω εδώ υπάρχει μια αυτοσυγκράτηση από την πλευρά της Τουρκίας και δεν έβαλε το χάρτη. Από την άλλη, έβαλε όλο τον όρο τη θεωρία της Γαλάζιας Πατρίδας. Και μάλιστα λέει να δοθούν παραδείγματα του αγώνα της Τουρκίας ενάντια στις άδικες διεκδικήσεις που αγνοούν τα νόμιμα γεωγραφικά συμφέροντα της χώρας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Πρώτα απ' όλα. Ναι. Βεβαίως. Και το γεωτρύπανο από κάτω. Επίσης. Λέει χαρακτηριστικά ότι η Γαλάζια Πατρίδα, η χώρα έχει έκταση 780 τετραγωνικών χιλιόμετρων, αλλά
η γαλάζια πατρίδα είναι μέρος της πατρίδας στις θάλασσες. Μάλιστα. Δηλαδή, βέβαια είναι γενικό. Ναι, ναι. Δηλαδή, δεν, αλλά άμα βάλουμε, προσέξτε, η γαλάζια πατρίδα είναι αυτό που έχει φωτογραφηθεί ο Τούρκος πρόεδρος μπροστά στο ναυτικό και ακριβώς. Έχει πίσω του όλη τη γαλάζια πατρίδα. Το γνωρίζουν όλοι. Απλά εδώ δεν έχει μπει στο βιβλίο. Δεν το έχουν βάλει στο χάρτη. Από εκεί και πέρα, ναι. Και αυτό δείχνει μια αυτοσυγκράτηση λόγω του κλίματος που υπάρχει μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Και εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι τουλάχιστον. Διότι στις οδηγίες που είχαν δοθεί, ενδεχομένως, προσέξτε, ενδεχομένως στο μάθημα ο καθηγητής να δείξει. Να δάσκει άλλα πράγματα. Οδηγίες, ναι, ναι, λένε, σωστά, αυτό, σωστά. Λέμε τι λέει το βιβλίο. Δεν είχαμε χάρτη τη γαλάζια πατρίδα. Η γαλάζια πατρίδα. Αν κουράσω μου το λέτε ότι πήρε το κοντρόλ. Ναι. Η γαλάζια πατρίδα δείχνει την στρατηγική σημασία των θαλασσών, λέει χαρακτηριστικά. Μάλιστα. Τα δικαιώματα της Τουρκίας σε διεθνές επίπεδο, την ασφάλεια της Τουρκίας, της χώρας, της πατρίδας και τις πηγές ενέργειας. Μάλιστα. Ναι. Αναφέρει χαρακτηριστικά. Μιλάει για νησιά, επίσης. Μανώλη, μιλάει για νησιά, για το Αιγαίο. Για τα σύνορα της καρδιάς. Και για την Ελλάδα γενικότερα το, λέει κάτι. Το λέει, όχι. Το περιγράφει. Όχι. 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 Για την Ελλάδα δεν λέει κάτι. Ναι. Συγκεκριμένα. Ναι. Αυτό που μας προκάλεσε εντύπωση ήταν οι οδηγίες του Υπουργείου Παιδείας τον Ιούλιο, στις 14 Ιουλίου ήταν και έλεγαν ότι η θάλασσα των νήσων. Ναι. Αλλά εδώ γράφει Εγκεντενιζή. Μπράβο. Αιγαίο το λέει. Αιγαίο, δεν άλλαξε κανονικά. Ονομασία, σε αντίθεση με όσα έλεγε. Έχουν κρατήσει και κάποια σοβαρότητα, Μανώλη. Αυτό καταλαβαίνουμε. Τις γελοιότητες για θάλασσα των νήσων, λοιπόν, και όλα τα υπόλοιπα. Κρατάνε και ένα στοιχειώδες. Κοιτάξτε, νομίζω υπάρχει μια αυτοσυγκράτηση. Επιμένω στο ζήτημα, τουλάχιστον σε επίπεδο του χάρτη. Αλλά τώρα, η σημασία έχει τώρα πια ο μαθητής εδώ στο σχολείο. Ανοίγει το βιβλίο του και διαβάζει για πρώτη φορά στη γαλάζια πατρίδα. Θα το συζητήσουμε εδώ μετά με τους αναλυτές μας, Μανώλη. Κάτι που παρατηρήσαμε. Κάτι που παρατηρήσαμε, ναι. Εδώ είναι το εξής. Και εμένα μου κάνει εντύπωση. Ενώ μιλούν για την ουράνια πατρίδα και τα drones, ναι, της Τουρκίας και όλα αυτά, δεν έχουν. Δηλαδή, και τα ονομάζουν. Δεν γράφουν το Άγκα, ονόματα. Δεν, βάλει το, δεν γράφουν τον Bayraktar του γαμπρού του Τούρκου Πρόεδρου. Είναι προβληματικό. Νομίζω έχει γίνει κάποιο λάθος. Κάτι έχει συμβεί. Νομίζω έχει γίνει κάποιο. Ναι, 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 ναι. Μπορεί να μπει σε παράρτημα. Δηλαδή, θα δούμε. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Και πάνω δεξιά, Μανολή, στη δεύτερη σελίδα. Μάλιστα. Όπως είναι το σαλόνι, ναι, το έχεις ανοίξει, στο, πολεμικό, στο μαχητικό, το Jok Vatan, αν το... Το Καάν. Είναι το Καάν αυτό. Το Καάν είναι αυτό, ναι. Αυτό είναι το Καάν. Το Καάν. Και τι γράφει εκεί το σημείωμα για το Καάν. Όχι, έχει κάποιες ομιλίες του ιδρυτή της Τουρκίας Δημοκρατίας, του Κεμάλ Ατατούρκ. Να πω ένα πράγμα για να διευκρινίσουμε. Ναι, ναι. Αυτό τυπώθηκε φέτος. Δηλαδή είναι έκθεση. Αυτά τα υπόλοιπα διανεμήθηκαν σε όλα τα σχολεία. Εγώ, προσέξτε, καταλαβαίνετε τι διάβασμα έπεσε χθες. Ναι. Όλα λένε, ας πούμε, το 2022 εγκρίθηκε το ένα, το άλλο εγκρίθηκε το 2023. Δηλαδή είναι πάρα πολύ. Άρα είναι τα προηγούμενα, ναι, ναι. Οι νέες, του χρόνου, ας πούμε, θα βγει νομίζω τη 11η τάξη το ίδιο. Οπότε θα έχει και αυτή το ανανεωμένο υλικό. Μπορεί να δούμε έναν άλλο χάρτη. Μπορεί να δούμε ένα άλλο, δούμε, ναι, σωστά. Σιγά σιγά. Πάντως αυτό μπήκε, βρήκαμε δουλειά τώρα εδώ. Αυτό μπήκε, δεν ξαναβγαίνει. Δεν ξαναβγαίνει. Όχι. Όχι, έχω να τσεκ... Μάλιστα. Έχω να τσεκ...